κατασκευή μηχανήματος απομάκρυνσης αγρίων ζώων. Έχουμε επιλέξει ένα πάνελ 50 W, το οποίο θα μας δώσει το παλαμικό μηχάνημα μέσω της μπαταρίας, θα του τροφοδοτήσει το 12 V παλαμικό μηχάνημα και μένει σταθεροποιητή τάσης που φροντίζει για την σωστή λειτουργία της ρύθμισης μπαταρίας, την αυτονομία και την περίπτωση που ζεσταθεί να ρίξει το ρεύμα. Εδώ το μηχάνημα 7,2 τζάουλ, πολύ δυνατό, 12.000 βολτ, διακόπτης ασφάλεια. Είναι δοκιμασμένο και πολύ επιτυχημένο στα αγριογρούνια, ακόμα και στις αρκούδες. Εδώ έχουμε βάλει μια μεγάλη μπαταρία σε μερά 95W παλιά μεν, προκειμένου να δώσουμε ξανά inverter και να αξιοποιήσουμε το μηχάνημα και για 220 βολτ, αν έχουμε ένα μηχάνημα προηγούμενο, προκειμένου να μην και το χρειαζόμαστε κάπου έξω που δεν έχουμε πρόσβαση στα 220 βολτ, τότε επιλέγουμε το πάνελ αυτό, την κατασκευή rack, μπαίνουμε στη διαδικασία και αγοράζουμε κάποιον inverter. Θα θέλαμε κοντά στα 1000 W, εδώ έχουμε 500, το οποίο θα τροφοδοτεί με 220 σταθερά βολτ το δεύτερο παλαμικό μηχάνημα, το οποίο είναι 220 μόνο, και αυτό είναι 5 τζάουλ. Θα κάνουμε τώρα το πείραμα, να δώσουμε και τα δύο μαζί. Δίνουμε πρώτα απέναντι το μεγάλο μηχάνημα. Και ακούμε το σπιθύρα που γιώνει το ρεύμα. Αυτό ο σπιθύρας απομακρύνει και τα άγρια ζώα, είναι πιο ισχυρός στο ρυθμιστικά του τσιμέντου και χάνει. Βλέπουμε ότι το ρεύμα της μπαταρίας είναι σταθερό, 13,6. Δεν καταλαβαίνει δηλαδή κάτι. Φυσικά τη νύχτα χρειαζόμαστε αυτονομία καλύτερη, οπότε επιλέγουμε, όταν δουλεύουμε και τα δύο τα μηχανήματα, για να δουλέψουμε μόνο 220, επιλέγουμε να βάλουμε μια μπαταρία gel ή AGM, ειδική για φωτοβολταϊκά, κοντά στα 100, maxi 80 αμπέρ minimum. Ενώ όταν έχουμε μόνο το παλαιμικό μηχάνημα του 12V, μπορούμε και 70 αμπέρ μπαταρία απλή, τις απλές μπαταρίες, να δουλέψουμε το σύστημα. Τώρα θα δώσουμε ενέργεια και το inverter από εδώ. Εδώ βλέπουμε τα volt, είναι 216, δεν επηρεάζεται καθόλου, δουλεύουμε και τα δύο και το χτυπάει και αυτό το σπιθύρα, το elephant, έχει πιο μικρό σπιθύρα, έτσι και όλους ακούγεται. Εδώ έχουμε τα 7,2 τζάουλ και εδώ έχουμε τα 5 τζάουλ και 10.000 volt είμαστε εδώ, 12.000 volt είμαστε εδώ. Μπορούμε δηλαδή να δουλέψουμε, αν έχουμε πάρα πολλές εκτάσεις, δύο μηχανήματα μαζί, ή 12V από το ίδιο πάνελ και από μια ισχυρή μπαταρία σχετικά φωτοβολταϊκών πιο καλά, AGM gel, ή να δουλέψουμε 220V μηχάνημα, να μην πούμε στη δικασία να αγοράσουμε άλλο αν δεν έχουμε, αν έχουμε ήδη το 220 και να το αξιοποιήσουμε σε απομακρυσμένη περιοχή που δεν υπάρχουν 220V ρεύμα με έναν inverter. 218V, 217, δεν έχει θέμα κανένα. Και 13,8 παίρνει από την μπαταρία. Το έχουμε κάνει κάποια σχετική προστασία, το έχουμε δώσει από τα νερά, γιατί κάνει κάποιος φωτίζει με κατιονισμό πέρυξη των χωραφιών, προκειμένου να μην έχουμε νερά στο μηχάνημα ή στην μπαταρία οπουδήποτε αλλού και δημιουργηθούν ζημιές. Εδώ πάλι τελευταία ένδειξη, εδώ το σπιθύρα το 7,2 τζάουλ, το οποίο βέβαια και γιώνει και χάνει και το ρεύμα του, είναι πιο ισχυρό. Και εδώ το 5 τζάουλ, το κλασικό μηχάνημα, το οποίο είναι και αυτό πολύ ισχυρό, αλλά με προϋποθέσεις.